Καλησπέρα σας κύριε Ταμίλο. Καλησπέρα κύριε Κανάκη. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Πού σας πετυχαίνω? Μια αναρωτική είμαι στο σπίτι. Έπαθα υπερκόπος αγόρι μου. Σας εξάντλησε η ψηφοφορία για τη λίστα Λαγκάρτ? Μου γάψε τα πρέτια. Δίκιο έχετε κύριε Ταμίλο. Μα είναι δυνατόν? 4 κάλπες. Πλάκα σας κάνουνε. Εγώ τόσα χρόνια ξέρω μια κάλπη. Ακόμη και για τσουμπάνι της χρονιάς που ψηφίζουμε στο χωριό, μια κάλπη έχουμε. Θα σας πω, πληρωθήκατε και για τις 4 κάλπες? Ούτε για τη μία. Είναι λέει μέσα στις υποχρεώσεις μας. Τι είναι δυνατόν? Σας κοροϊδεύουν κύριε Ταμίλο. Μόρφα τους φάει μαύρος λύκος. Εγώ έχω υποχρεώσεις. Μιλήστε μας για τις υποχρεώσεις σας κύριε Ταμίλο. Πρέπει να κανονίσω τα ρουσφέτια του νομού. Βουλευτής είμαι. Τι είμαι? Ψηφοφόρος είμαι να τρέχω στις κάλπες. Σας νιώθω κύριε Ταμίλο, σας νιώθω. Μόνο εσείς του Ράβιο Αρβίλα με καταλαβαίνετε κύριε Κανάκη. Εμείς είμαστε πάντα με το δίκιο του βουλευτή κύριε Ταμίλο μου. Σας αφήνω τώρα γιατί ζαλίζομαι. Τι πάθατε? Κάνω απεργία πείνας. Ηθικό επίδομα μιλίας. Ξέρεις τι να μιλάς τόσες ώρες στη Βουλή χωρίς να πληρώνεσαι? Πόσο δίκιο έχετε κύριε Ταμίλο μου. Μα δεν υπάρχει κράτος τελικά. Τέλος πάντων, γεια σας κύριε Ταμίλο και με την νίκη. Με την νίκη. Βενσιρέμος.